Φίλοι και φίλες τηλεθεατές τηλεόρασης Μεσόγειος, γεια σας. Η εκπομπή Αθλητισμός Υγείας, Υγεία, Πολιτισμός και πάλι κοντά σας, όπως κάθε Τετάρτη την ίδια ώρα, 7 το απόγευμα, με δύο πολύ ενδιαφέροντα θέματα. Το ένα που αφορά την ορθοπαιδική, προληπτική ορθοπαιδική εξέταση νεογνών και το οποίο συζητάμε με τον ορθοπαιδικό χειρουργό, τον κύριο Κώστα Χριστόπουλο, χειρουργό ορθοπαιδικό του νοσοκομείου Καλαμάτας. Είναι ένα θέμα που αφορά τις μαμάδες, τα νεογνά, την προληπτική εξέταση για να αποφύγουν τυχόν προβλήματα στις αρθρώσεις των κάτω άκρο στα νεογνά. Πολύ σοβαρό θέμα λοιπόν που πρέπει όλες οι νέες υποψήφιες μαμάδες να το δουν με πολύ μεγάλη προσοχή. Το δεύτερο θέμα είναι οι ακαδημίες της Καλαμάτας και το όνειρο του Σταύρου Παπαδόπουλου να ξανακάνει την Καλαμάτα με παίκτες ντόπιους από την Μεσσηνία, που να μιλάει όλη η Ελλάδα για τα ταλέντα τα οποία είναι υπαρκτά αλλά δεν αξιοποιούνται μέχρι τώρα. Ένας πολύ μεγάλος αριθμός παιδιών λοιπόν έχει συγκεντρωθεί στη Μαύρη Θιέλα, την Καλαμάτα, πάνω από 175 παιδιά όπως μου έλεγαν οι προπονητές, και τώρα απομένει στην οργάνωση των συγκεκριμένων ακαδημιών αν θα μας δώσουν πολύ γρήγορα τους καρπούς που αναμένει ο Σταύρος ο Παπαδόπουλος, προκειμένου να ενταχθούν όλοι αυτοί οι νεαροί ταλαντούχοι ποδοσφαιριστές στη μεγάλη ομάδα που φιλοδοξεί να την ανεβάσει και πάλι στα μεγάλα σαλόνια. Πάμε λοιπόν να δούμε πρώτα το θέμα της προληπτικής ορθοπαιδικής εξέτασης των νεογνών που επεξεργάζεται και αναφέρει ο χειρουργός ορθοπαιδικός, ο κύριος Κώστας Χριστόπουλος. Φίλες και φίλοι τηλεθεατές της τηλεόρασης Μεσόγειος, γεια σας από το νοσοκομείο. Βρίσκομαι στο ιατρείο του χειρουργού ορθοπαιδικού του κυρίου Κώστα Χριστόπουλου, με τον οποίο θα μιλήσουμε για ένα πολύ απλό μεν αλλά σοβαρό ιατρικά θέμα που αφορά τα νεογνά. Συγκεκριμένα θα μιλήσουμε για την προληπτική ορθοπαιδική εξέταση νεογνών. Ένα θέμα που ο γιατρός, ο χειρουργός, ο κύριος Χριστόπουλος έχει εξειδικευτεί και θα μας εξηγήσει με ποιο τρόπο γίνεται αυτή η διάγνωση στα νεογνά, στο πρώτο στάδιο η εξέταση πώς γίνεται και ποια νεογνά αφορά και τι γίνεται σε περιπτώσεις που παρουσιαστεί δυσπλασία ή κάποιο πρόβλημα στα νεογνά. Γιατρέ μου, καταρχήν να σε ευχαριστήσω για το χρόνο σου. Στο νοσοκομείο γίνεται φοβερή δουλειά από την ορθοπαιδική κλινική, εκεί που ένα από τα στελέχη είσαι και εσύ, επειδή μαθαίνω τα πολύ καλά αποτελέσματα των επεμβάσεών σας, και θα μιλήσουμε σήμερα για ένα πολύ σοβαρό θέμα που αφορά νεογνά. Για το άλλο άκρο. Για το άλλο άκρο, τα μωρά. Ακριβώς. Να ξεκινήσω πρώτα από την υπερηχογραφική εξέταση νεογνών. Τι είναι αυτό, όπως ακούγεται, τι αφορά και πότε πρέπει να γίνεται. Καταρχάς, στο νοσοκομείο μας λειτουργούμε ένα τακτικό ιατρείο μια φορά την εβδομάδα, όπου κάνουμε ένα προληπτικό έλεγχο για την ορθοπαιδική εκτίμηση των νεογνών. Δηλαδή των παιδιών που γεννιούνται κυρίως στο νοσοκομείο μας, αλλά και φυσικά όποιο άλλο παιδάκι έχει γεννηθεί στην περιοχή και ενδιαφέρονται οι γονείς να κάνουν αυτόν τον προληπτικό έλεγχο. Αφορά αρκετές συγγενείς παθήσεις, όπως είναι η ρευοϊποποδία, όπως είναι η βλέσσοποδία, όπως είναι επίσης η δυσχυδής ράχη, όπως είναι η αναπτυξιακή δυσπλασία του ισχύου. Η αναπτυξιακή δυσπλασία του ισχύου είναι μια αρκετά σοβαρή πάθηση που στο παρελθόν λίγος πολλοί την είχαν συναντήσει. Ήταν περιπτώσεις όπου δεν είχε αρθρωθεί σωστά το μυριαίο με τη λεκάνη του παιδιού και ήταν μονίμως εξαρθρωμένο. Και ο έλεγχος, εκτός από την κλινική εξέταση, απαιτεί τη χρήση ενός μηχανήματος, του υπερήχου, και κάνουμε έναν υπερηχογραφικό έλεγχο. Όπως ακριβώς λοιπόν
η μητέρα. Ναι. Ακριβώς. Όπως η μητέρα. Περικογράφημα, λοιπόν. Ακριβώς. Όπως η μητέρα κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης είχε ένα τακτικό έλεγχο από τον γυναικολόγο της με μια συσκευή σαν αυτή που βλέπετε δίπλα μου και έκανε έναν υπερηχογραφικό έλεγχο, έτσι ακριβώς και εμείς με το ίδιο μηχάνημα κάνουμε έναν έλεγχο στο παιδί που γεννιέται, στα ισχύα του, στη λεκάνη του, στην πραγματικότητα. Τι σημαίνει τώρα για το παιδί, για τη μητέρα, όταν βρεθεί μια τέτοια πάθηση στο παιδί μετά την εγκυμοσύνη? Θα σας εξηγήσω. Καταρχάς, αυτή είναι μια εξέταση εντελώς ανώδυνη, έτσι διαρκεί πολύ λίγο, το πολύ έως 10 λεπτά, ανάλογα με την εμπειρία του ορθοπαιδικού που την κάνει. Πρέπει να γίνεται από ορθοπαιδικό γιατί πρέπει να συνδυάζεται και με την κλινική εξέταση, δεν αποτελεί μόνο τον απεικονιστικό έλεγχο, έτσι συνοδεύεται και από μια καλή κλινική εξέταση και από μια κλινική συνεκτίμηση όλων των ευρημάτων. Και το μόνο δυσάρεστο ίσως για το παιδάκι είναι αυτό το γνωστό τζέλ που ξέρουμε όλοι, που χρησιμοποιούμε στο μηχάνημα του υπερήχου, που κάποιες φορές είναι παγωμένο. Τι σημαίνει να βρούμε ότι ένα παιδάκι πάσχει από αναπτυξιακή δυσπλασία του ισχύου? Είναι μια κατάσταση καταρχάς η οποία είναι εντελώς ανώδυνη, υπάρχουν πολλές αιτίες, μπορεί να είναι καθαρά κληρονομική, μπορεί να έχει σχέση με τη θέση του νεογνού όσο ήταν έμβριο στην μήτρα της μητέρας του, μπορεί να έχει σχέση με το φύλο. Έχει παρατηρηθεί ότι τα κοριτσάκια σε σύγκριση με τα αγοράκια είναι τετραπλάσιες πιθανότητες και σίγουρα σε πρώτη φάση είναι εντελώς ανώδυνο. Δεν έχει κανένα πρόβλημα το παιδάκι και δεν μπορούμε να το αντιληφθούμε. Έτσι, μόνο με μια κλινική εξέταση κάποιες ακραίες περιπτώσεις μπορεί να τις αντιληφθεί ο παιδίατρος, αλλά από εκεί και πέρα αυτό που θα προκαλέσει σοβαρές επιπτώσεις θα είναι στην ενήλικο ζωή του μια τέτοια κατάσταση, που μπορεί να σημαίνει εξαρθρωμένο μοιραίο, δηλαδή το μοιραίο έξω από την φυσική του θέση στη λεκάνη του ενήλικα πλέον, που θα προκαλέσει αρθρίτιδα, οστεοαρθρίτιδα, έντονο πόνο και γενικά θα επηρεάσει πάρα πολύ την ποιότητα ζωής του, με απότερο αποτέλεσμα να αναγκαστεί κάποια στιγμή να χειρουργηθεί, να κάνει ένα μεγάλο χειρουργείο που θα λέγεται ολική αρθροπλαστική ισχύου στην ενήλικο ζωή και θα συνεπάγεται αρκετή ταλαιπωρία, πόνο, πολλές μέρες που θα μείνει μακριά από την κοινωνική και την οικογενειακή του ζωή, από την παραγωγική του ζωή, και πολύ περισσότερο θα συνεπάγεται υψηλό κόστος τόσο για το σύστημα υγείας, όσο και για τον ίδιο, όσο και για τους οικείους του. Τι σημαίνει τώρα και πώς γίνεται σε περίπτωση που βρεθεί στον υπέρηχο, στο υπερηχογράφημα, ότι το παιδί πάσχει από μια τέτοια πάθηση? Τι πρέπει να κάνει ο χειρουργός, ο ορθοπαιδικός? Ωραία, η εξέταση αυτή πρέπει να γίνεται συνήθως ανάμεσα στον πρώτο και ως τον έκτο μήνα της ζωής του παιδιού. Η ιδανική περίοδος είναι από τον πρώτο μέχρι τον δεύτερο μήνα, όταν έχει αρχίσει πλέον να έχει έναν μυϊκό τόνο το μυϊκό του σύστημα και αρχίζει να αρθρώνεται καλύτερα η λεκάνη του. Οπότε θα δούμε μια εικόνα ανάλογη με αυτή που κάναμε πριν από λίγο σε ένα φυσιολογικό παιδάκι και θα καταλήξουμε στο αν πάσχει ή δεν πάσχει, αν έχει χαλαρά ισχύα, όπως λέμε, αν έχει κάποια δυσπλαστική κοτήλη, κάποια βαθύ κοτήλη, δηλαδή ο χώρος που αρθρώνεται το μοιραίο με την λεκάνη του να μην είναι κατάλληλα διαμορφωμένος, και φυσικά αν έμενε αυτό χωρίς την συγκεκριμένη διάγνωση θα είχε επιπτώσεις στην ανάπτυξη του σκελετού για την πορεία του παιδιού, τη ζωή του παιδιού. Αν το βρούμε λοιπόν σε αυτή την ηλικία αρκετά νωρίς, η αντιμετώπιση είναι αρκετά εύκολη, δεν έχει καμία σχέση με την αντιμετώπιση που θα έχει στην ενήλικο ζωή. Θα χρειαστεί να φορέσει έναν κηδεμόνα για κάποιο διάστημα της ζωής του, τον πρώτο έως δεύτερο μήνα από την ώρα που βάζουμε τη διάγνωση, όπου συνήθως είναι αρκετό για να θεραπευθεί το παιδί. Δεν υπάρχει χειρουργική επέμβαση, η αποκατάσταση γίνεται με αυτόν τον τρόπο? Ναι. Σε αυτή την ηλικία γίνεται με αυτόν τον απλό τρόπο και δεν απαιτεί χειρουργική επέμβαση. Χειρουργική επέμβαση απαιτούν περιπτώσεις αυτές που λέμε παραμελημένες, που στο παρελθόν είχαν παρατηρηθεί αρκετές και στη χώρα μας, είτε από ανθρώπους που ήρθαν από άλλες χώρες που δεν είχαν αναπτύξει την προληπτική ιατρική καθόλου ή δεν υπήρχε πρωτοβάθμια περίθαλψη καθόλου, και σε αυτές τις παραμελημένες περιπτώσεις ήταν αναγκαστικό σε παιδάκια 4-5 ετών να γίνουν κάποια χειρουργία διορθωτικά, όπου προσπαθούσαμε να εξαλείψουμε αυτό το πρόβλημα, όχι όμως με απόλυτη επιτυχία. Η απόλυτη επιτυχία εξασφαλίζεται σε αυτή την πολύ νεαρή ηλικία,
της ζωής του παιδιού, δηλαδή από τον πρώτο μέχρι τον 6ο μήνα της ζωής του, με έναν απλό κηδεμόνα τις περισσότερες φορές. Τα πάντα δηλαδή εξαρτώνται από τη γρήγορη διάγνωση της πάθησης. Σαφώς. Που για να συμβεί κάτι τέτοιο θα πρέπει τα νεογνά να περνάνε από έλεγχο μετά τη γέννηση, μετά τον πρώτο-δεύτερο μήνα, με έναν με ένα υπερηχογράφημα, για να διαπιστώνεται αν πράγματι τα κάτω άκρα, συνήθως εκεί παρουσιάζεται το πρόβλημα, δεν είναι? Στην άρθρωση του ισχύου. Στην άρθρωση του ισχύου. Οπότε, ποιο είναι το θέμα μάλλον ποιο είναι το μήνυμα που πρέπει να στείλουμε στις μικρομάνες, προκειμένου να προλάβουν μια πιθανή τέτοια πάθηση του παιδιού που θα έχει δυσάρεστες συνέπειες στις μεγάλες ηλικίες? Στο παρελθόν υπήρξε μεγάλο debate για το αν έχει νόημα και αν αξίζει να κάνουμε ένα screening σε όλα τα παιδάκια ή πρέπει να κάνουμε έναν περαιτέρω έλεγχο υπερηχογραφικό, στην περίπτωσή μας, μόνο στα παιδάκια που έχουν κάποια κλινική υποψία, που υπάρχει κάποιο κλινικό έβριμα, υπάρχει κάτι ύποπτο στο ιστορικό τους. Έχει αποδειχθεί και ειδικά σε κάποιες χώρες όπως είναι η Αυστρία ή η Ιταλία, ότι ο καθολικός προληπτικός έλεγχος με ένα υπερηχογράφημα καταρχάς έχει μηδενικό κόστος. Η εξέταση που γίνεται εδώ στο νοσοκομείο μας, τη διετία που είμαι εγώ στο νοσοκομείο πλέον, δεν σημαίνει κανένα κόστος για το νοσοκομείο. Το μηχάνημα υπήρχε, δεν άλλαξε τίποτα. Το ίδιο μηχάνημα που χρησιμοποιούνταν για τόσους άλλους ελέγχους χρησιμοποιείται και από μένα. Άρα έχει στην ουσία μηδενική επιβάρυνση για το σύστημα υγείας, και από εκεί και πέρα υπάρχουν μια πλειάδα περιπτώσεων, υποπεριπτώσεων, που δεν μπορεί να έχουμε κλινική υποψία και παρόλα αυτά να μπει μια διάγνωση για αυτές τις μικρές περιπτώσεις, που βέβαια δεν θα έχουν στη ζωή τους τα ίδια προβλήματα που θα είχε ένας άνθρωπος με ένα εξαρθρωμένο ισχύο, αλλά σαφώς μπορούμε να προλάβουμε ακόμα και αυτές τις υποπεριπτώσεις. Έχει αποδειχθεί λοιπόν ότι είναι αποτελεσματικό και είναι ορθό να γίνεται σχεδόν καθολικά σε όλα τα παιδάκια. Δεν κοστίζει τίποτα, είναι ανώδυνο για τα παιδιά. Ο χρόνος που διαρκεί είναι κάτω από 10 λεπτά, έχει σχέση με την εμπειρία αυτού που κάνει την εξέταση, αλλά συνήθως ένα δεκάλεπτο είναι υπεραρκετό. Γιατρέ μου, μέσα από την εμπειρία σας αυτή των 2 ετών εδώ στο νοσοκομείο, έχετε αντιμετωπίσει παρόμοια περιστατικά σε νεογνά? Βεβαίως, έχουμε βρεθεί 3 περιστατικά σε περίπου 500 παιδάκια που έχω κάνει μέχρι τώρα, τα οποία δεν είχαν κλινική εικόνα ανάλογη. Έτσι, δηλαδή το πιο πιθανό είναι ότι και μόνο από την κλινική εξέταση που έκανε ο παιδίατρος στον προληπτικό έλεγχο που κάνει δεν θα έβλεπε κάτι. Ωστόσο στην ενήλικο ζωή τους, που κανείς από εμάς πιθανότατα δεν θα ζούσε να τα δει, μετά τα 40-50 τους θα είχαν σοβαρό πρόβλημα υγείας. Αυτά αντιμετωπίστηκαν με έναν ανάλογο κηδεμόνα σαν αυτό που σας είπα, στην ουσία με τη συνεργασία των γονιών για τον πρώτο μήνα της ζωής του παιδιού, και αυτή ήταν η μόνη απέτηση που χρειάστηκε πλέον για να είμαστε σίγουροι ότι πλέον στην ενήλικο ζωή τους, όταν θα είναι στην ακμή της ζωής τους, στα 40 και τα 50 τους, θα είναι παραγωγικοί και δεν θα έχουν κανένα πρόβλημα από τα ισχύα τους. Άρα το μήνυμα που στέλνουμε είναι οι γονείς να είναι πιο ευαίσθητοι στο κομμάτι αυτό της ιατρικής εξέτασης στους πρώτους μήνες του παιδιού, ιδιαίτερα στο κομμάτι αυτό που το νοσοκομείο παρέχει και τους κατάλληλους γιατρούς, τους εξειδικευμένους, αλλά και τα μηχανήματα. Είναι σημαντικό οι νέοι γονείς να εκμεταλλεύονται όλες τις προληπτικές εξετάσεις που προτείνει η επιστήμη. Ζούμε στο 2016 και καλό είναι να ακολουθούμε, στο 2017 πλέον, και καλό είναι να ακολουθούμε αυτά που μας παρέχει σαν όπλα στη φαρέτρα μας πλέον η ιατρική του 2017. Είναι πολύ καλή η κλινική εξέταση, είναι πολύ καλή και πολύ σημαντική η ιατρική που μάθαμε τον προηγούμενο αιώνα, αλλά θα προσθέτουμε πάντα σε αυτή την ιατρική που ξέρουμε. Δεν θα αφαιρούμε και δεν θα μένουμε μόνοι μας τα ίδια. Και σαφέστατα αυτό που γίνεται πλέον στην Καλαμάτα, είτε από ιδιώτες συναδέλφους είτε από μένα, γιατί υπάρχουν και ιδιώτες συνάδελφοι που κάνουν το ίδιο, εξασφαλίζει στους γονείς, στους νέους γονείς και σε όλους τους συναδέλφους μας που θέλουν να κάνουν μια προληπτική εξέταση στα νεογνά, το γεγονός ότι δεν αναγκάζονται πλέον να πάνε στην Αθήνα. Δεν αναγκάζονται πλέον να ταξιδέψουν 500 χιλιόμετρα, να βάλουν ένα παιδάκι αυτής της ηλικίας σε αυτή την ταλαιπωρία. Η εξέταση γίνεται στο νοσοκομείο μας, γίνεται από ιδιώτες και έχει καλά αποτελέσματα. Και αυτό μας ενδιαφέρει. Οπότε, γιατρέ μου, σε περιπτώσεις δυσπλασίας στα νεογνά υπάρχει
η κατάλληλη ιατρική εμπειρία στο νοσοκομείο της Καλαμάτας και το κατάλληλο ιατρικό προσωπικό, αλλά και τα κατάλληλα μηχανήματα, προκειμένου να πολύ γρήγορα να αποκατασταθεί να αντιμετωπιστεί σωστά στον κατάλληλο χρόνο το νεογνώ. Τι άλλο θα πρέπει να προσέξουν οι γονείς όσον αφορά το κομμάτι αυτό της δυσπλασίας στα κάτω άκρα? Τι άλλο πρέπει ο γονιός να ξέρει προκειμένου να πηγαίνει εγκαίρος στο γιατρό, τον ορθοπαιδικό? Γιατί όπως μου είπατε, ο παιδίατρος δεν μπορεί. Ο παιδίατρος κάνει τον κλινικό έλεγχο, τον προληπτικό κλινικό. Χωρίς το υπερηχογράφημα δεν φαίνονται όμως αυτά. Σωστά. Οπότε, αυτό που είναι σημαντικό για το γονιό είναι να μην κρύψει ποτέ από το ιστορικό, από τον παιδίατρο ή από τον ορθοπαιδικό, όλο το ιστορικό της οικογένειας. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Έχει αποδειχθεί ότι υπάρχει. Παίζει μεγάλο ρόλο. Δεν είναι η μοναδική αιτία. Παίζει μεγάλο ρόλο και γι' αυτό πρέπει να είναι ανοιχτή σε όλες τις ερωτήσεις του παιδιάτρου και σε όλες τις ερωτήσεις του ορθοπαιδικού. Αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα. Και να είναι ευαισθητοποιημένοι. Στον τομέα πρόληψη γενικά φυσικά. Δεν μιλάω μόνο για τα ορθοπαιδικά, μιλάω για όλες τις παθήσεις και ό,τι αφορά πλέον την υγιεινή μας. Η πρόληψη είναι το ακρογωνιαίος λίθος πλέον για την ιατρική. Θεωρώ, γιατρέ, ότι θα πρέπει πλέον οι γονείς να πήραν το μήνυμα ότι εδώ στο νοσοκομείο της Καλαμάτας υπάρχει και η ιατρική στήριξη αλλά και τα απαραίτητα μηχανήματα προκειμένου τα νεογνά στα σίγουρα να περπατήσουν με τα δύο πόδια υγιεινά και να έχουν φυσιολογική ζωή στη συνέχεια, να μην έχουν προβλήματα. Όλα αυτά αφού προηγουμένως επισκεφτούν τον κατάλληλο γιατρό μετά την εγκυμοσύνη τους πρώτους 2 με 3 μήνες, αν δεν έκανα λάθος. Τον πρώτο με δεύτερο μήνα είναι η κατάλληλη περίοδος. Σαφέστατα είμαι σίγουρος ότι θα τους καθοδηγούν και οι συνάδελφοι παιδίατροι σε αυτό. Γιατρέ μου, δεν ξέρω αν πρέπει να στείλουμε κάποιο άλλο μήνυμα στις μικρομάνες για αυτή την πολύ απαραίτητη εξέταση των νεογνών. Ευαισθητοποιημένοι όλοι σε ό,τι αφορά την πρόληψη, σε όλους τους τομείς και προφανώς και στις ορθοπαιδικές παθήσεις. Γιατρέ μου, να σε ευχαριστήσω για μια ακόμη φορά. Να είστε καλά. Νομίζω ότι θίξαμε ένα πολύ ευαίσθητο θέμα γιατί αφορά τις μικρές ηλικίες των νεογνών. Όπως μου είπες, τα κορίτσια είναι οι περισσότερες περιπτώσεις από τα αγόρια. Πιο συχνά από τα αγοράκια. Περίπου 4/1 είναι η αναλογία τους. 4 κοριτσάκια προς 1. Που οφείλεται πού, στην κατασκευή? Όχι, δεν οφείλεται στην κατασκευή. Δεν έχει αποδοθεί ωστόσο κάπου συγκεκριμένα σε κάποιο γονιδιακό παράγοντα. Απλά έχουμε παρατηρήσει ότι είναι πιο συχνά τα κορίτσια από τα αγόρια. 4/1. Γιατρέ, μπορείς να μας περιγράψεις κάποια πράγματα στην εικόνα που δείχνουμε τώρα στους γονείς να καταλάβουν περί τίνος πρόκειται όταν μιλάμε για τέτοιου είδους παθήσεις στα νεογνά? Σαφώς. Αυτή είναι μια υπερηχογραφική εξέταση που έγινε πριν από μία ώρα περίπου εδώ στο νοσοκομείο και έχουμε μια σαφή εικόνα από την λεκάνη στην ουσία ενός μικρού κοριτσιού, ξεκινώντας από αριστερά και πηγαίνοντας προς το βάθος, συναντάμε σε ζώνες το δέρμα, μαλακά μόρια και μετά από λίγο συναντάμε κάποιες δομές που μοιάζουν πάρα πολύ με τις μαλακές δομές που έχουμε και στα γόνατα. Μιλάμε για τον επιχείλιο χόνδρο. Είναι απαραίτητο στην εξέταση να δούμε ένα σαφώς σχηματισμένο επιχείλιο χόνδρο. Το άσπρο που φαίνεται πολύ πιο έντονα εδώ είναι οστό και μιλάμε για το λαγόνιο οστό που όλοι γνωρίζουμε και πιάνουμε εδώ ψηλά στη λεκάνη μας. Και αυτό που μας ενδιαφέρει να δούμε το σχηματισμένο κυπέλιο. Ονομάζεται κοτήλια ανατομικά και πρέπει να δούμε ένα σχηματισμένο τέτοιο κυπέλιο ώστε να υπάρχει ο χώρος που θα αρθρωθεί η κεφαλή του μυριαίου. Αυτό είναι και όλη η εξέταση λοιπόν. Αυτό εδώ το στρογγυλό που βλέπετε είναι η κεφαλή του μυριαίου οστού, που βρίσκει το χώρο να αρθρωθεί μέσα στη λεκάνη και κάποιες μετρήσεις που γίνονται που έχουν βέβαια την αξία τους, πρέπει να υπάρχουν κάποιες παράμετροι συγκεκριμένες, αλλά αυτό που ενδιαφέρει πιο πολύ στην όλη εξέταση δεν είναι μόνο αυτή η εικόνα που βλέπουμε, αλλά και δυναμικά κατά τη διάρκεια της εξέτασης που βλέπουμε πώς είναι η πραγματική κίνηση του μικρού. Και αξίζει να σημειώσουμε βέβαια ότι δεν έχει ακτινοβολία αυτή η εξέταση, δηλαδή δεν έχει καμία επιβάρυνση για το παιδάκι, για την υγεία του.
βασικό και αυτό για να μην φοβούνται οι γονείς ότι τροφοδοτούν με ακτινοβολία το σώμα του μωρού. Το μόνο της μειονέκτημα είναι ότι δεν μπορεί να γίνει σε μεγάλες ηλικίες. Έτσι. Αν δείτε εδώ, το βάθος που περίπου μπορούμε να προσδιορίσουμε είναι 4 με 5 εκατοστά. Από εκεί και πέρα, δηλαδή όσο θα μεγαλώνει το παιδάκι, όταν θα περάσει τον 4ο-5ο μήνα της ηλικίας του, γίνεται αρκετά δυσχερής. Είναι πιο δύσκολη η εξέταση προκειμένου να βρεθούν αν υπάρχουν προβλήματα. Ακριβώς. Γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να γίνεται στον 1ο με 2ο μήνα. Είναι η κατάλληλη εποχή. Και είναι και πιο εύκολη και η αντιμετώπιση φυσικά. Νομίζω ότι θα πρέπει να το κατάλαβαν οι γονείς και πάλι σε ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Παρακολουθήσατε λοιπόν την ενδιαφέρουσα συζήτηση που κάναμε στο νοσοκομείο με τον χειρουργό τον κύριο Κώστα Χριστόπουλο. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα για να στηρίξετε και τους χορηγούς μας, οι οποίοι φέρνουν στα σπίτια σας τόσο ωραίες ενδιαφέρουσες εκπομπές, και αμέσως μετά το δεύτερο θέμα που είναι οι Ακαδημίες της Μαύρης Θύελλας. Φίλοι και φίλες τηλεθεατές τηλεόρασης Μεσόγειος, καλό βράδυ. Αθλητισμός, υγεία, πολιτισμός. Μια εκπομπή όπως κάθε Τετάρτη και σήμερα κοντά σας, για να σας κρατήσει συντροφιά με δύο πολύ ωραία θέματα. Ένα από αυτά, το πρώτο, το ιατρικό, είναι με την Μελία Μιχαηλίδου Χριστοπούλου, χειρουργό ορθοπαιδικό, η οποία μας αναπτύσσει και μας ενημερώνει για το θέμα της σκολίωσης που προσβάλλει συχνά, εάν δεν προσέξουν οι γονείς, παιδιά μικρών ηλικιών από διάφορες αιτίες, τις οποίες θα τις ακούσετε από την γιατρό, την κυρία Μιχαηλίδου, αμέσως μετά. Το δεύτερο θέμα, με την ευκαιρία των 50 ετών γενεθλίων της Μαύρης Θύελλας και μετά από απέτηση πολλών φίλων τηλεθεατών, σας δείχνουμε και πάλι την ιστορία του ύμνου της Μαύρης Θύελλας, πώς δημιουργήθηκε, ποιοι ήταν οι δημιουργοί της, πώς έγινε όλος αυτός ο χρυσός δίσκος μετέπειτα, από πού ξεκίνησε. Πιστεύω ότι είναι μια ωραία ιστορία που θα την απολαύσετε. Επαναλαμβάνω, με την ευκαιρία των 50 ετών που γιορτάστηκαν στην πίτα της Καλαμάτας για τα γενέθλια της Μαύρης Θύελλας. Πάμε τώρα να δούμε πρώτα το πρώτο θέμα με τη γιατρό, την κυρία Μιχαηλίδου, τη Μελία, με θέμα τη σκολίωση. Φίλες και φίλοι τηλεθεατές τηλεόρασης Μεσόγειος, γεια σας, κοντά σας και σήμερα η εκπομπή Αθλητισμός, Υγεία, Πολιτισμός. Θα μιλήσουμε με τη γιατρό, την κυρία Μελία Μιχαηλίδου Χριστοπούλου. Θα τα πω και τα δύο ονόματα, γιατί με τον σύζυγο, τον Κώστα, τον Χριστόπουλο, έχουμε κάνει πάρα πολλά θέματα υγείας που απασχολούν την οικογένεια ολόκληρης, όλες τις ηλικίες δηλαδή. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα πολύ σοβαρό θέμα που απασχολεί κυρίως τις νεαρές ηλικίες, εκεί που δεν έχει διαμορφωθεί πλήρως ο σκελετός του παιδιού, ή αγόρι ή κορίτσι, με αποτέλεσμα να παρουσιάζονται σκολιώσεις είτε λόγω κακής στάσης στην ώρα του διαβάσματος ή την ώρα που χρησιμοποιεί τον υπολογιστή, ή για διάφορους άλλους λόγους. Ρόλο θα μας τα πει η γιατρός τώρα. Σίγουρα παίζει και η κληρονομικότητα ένα σοβαρό λόγο. Λοιπόν, να μπω κατευθείαν στο θέμα για να μην σας κουράζω. Μελία, καταρχήν ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σου. Και εγώ ξέρω ευχαριστώ πόσο δύσκολος είναι λόγω και οικογενειακών υποχρεώσεων πέρα των ιατρικών. Εντάξει, όλα γίνονται. Ευχαριστώ πολύ. Όλα γίνονται, είμαι σίγουρος. Πες μου καταρχήν, να ξεκινήσουμε κατευθείαν με το θέμα. Τι είναι σκολίωση? Λοιπόν, καταρχάς η σκολίωση είναι κάτι που δεν απασχολεί τις νεαρές ηλικίες, αλλά τις μεγάλες ηλικίες θα έλεγα, δηλαδή τους γονείς, έτσι, γιατί εμφανίζεται στα παιδιά τους, έτσι. Ναι. Καλά το είπατε, τις νεαρές ηλικίες αφορά φυσικά, ναι, έτσι, αλλά απασχολεί περισσότερο τους γονείς, όταν βλέπουν τα παιδιά τους να εμφανίζουν σκολίωση.
Η σκολίωση λοιπόν, όπως λέει και η λέξη της που βγαίνει από τα αρχαία ελληνικά, σκολιός, σημαίνει στραβός. Και στην ορθοπαιδική αφορά τη σπονδυλική στήλη, δηλαδή πρόκειται για μια στραβή σπονδυλική στήλη. Είναι βασικά μια αναπτυξιακή διαταραχή, η οποία οδηγεί τελικά τη σπονδυλική στήλη σε μια πλάγια κλίση και παίρνει τελικώς ένα σχήμα C ή S, αγγλικό. Βεβαίως υπάρχει και μια άλλη παραμόρφωση, η οποία δεν φαίνεται με γυμνό μάτι, έτσι, κατά την οποία οι σπόνδυλοι παίρνουν μια στροφή, στρέφονται προς τη μεριά του κοιτώματος. Αυτό ουσιαστικά είναι σκολίωση. Πού οφείλεται τώρα αυτό το γεγονός της σκολίωσης, που όπως είπες απασχολεί τις οικογένειες για να έχουν τα παιδιά τους ωραίο σώμα. Ακριβώς. Και ωραία εμφάνιση. Ακριβώς. Και ιδιαίτερα άμα είναι κοριτσάκια. Ακριβώς. Λοιπόν, πού οφείλεται? Η αλήθεια είναι ότι στο μεγαλύτερο ποσοστό των ασθενών που έχουν σκολίωση δεν έχουμε καταφέρει ακόμη να βρούμε την αιτία. Αυτή είναι η λεγόμενη ιδιοπαθή σκολίωση. Βέβαια, υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις στις οποίες η σκολίωση είναι γνωστής αιτιολογίας, όπως είναι η συγγενή σκολίωση, κατά την οποία οι σπόνδυλοι μέσα κατά την εμβρική ζωή έχουν μια συγγενή ανομαλία, νευρομυϊκές διαταραχές, η εγκεφαλική παράλυση οδηγεί σε σκολίωση επίσης. Και καλό θα ήταν να πούμε ότι η σκολίωση, ναι μεν, είναι μια πάθηση η οποία εμφανίζεται στην παιδική ηλικία και